Λοιπόν, χαίρετε. Γεια και πάλι. Επανήλθαμε. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά σε ένα reaction video. Έχουμε σήμερα ένα συγκρότημα από τα πολύ μεγάλα συγκροτήματα του metal. Από αυτούς που μας έκαναν έτσι να μοιηθούμε Ναι, στους ρυθμούς του γκαν γκαν γκαν. έναν από τους Big Four, η Megadeth λοιπόν. Ναι, Megadeth. Βγάλανε τώρα στις αρχές του Σεπτέμβρη καινούριο δίσκο. The Sick, The Dead and The Dying. Ναι, μετά από 6 χρόνια από απουσία από τις δισκογραφίες, με πάρα πολλές έτσι, γενικά αναταράξεις στο στρατόπεδο των Megadeth. Τι είχαμε την αρρώστια. Είχαμε τον καρκίνο του Mustaine Του Mustaine. το 19, το ξεπέρασε Το ευτυχώς. ξεπέρασε, οπότε μάλλον και ο τίτλος δεν ξέρω τώρα είναι εμπνευσμένος. Θα μπορούσε. Παραπέμπει σίγουρα. Ναι. Έχει έτσι κάτι Ναι. να μας δείξει, μάλλον. Και τι είχαμε, και είχαμε και ένα σκάνδαλο σχετικά με τον Είχαμε μπασίστα, τον Έλευσον, ναι, που είχε Έτσι. διαρρεύσει ένα βίντεο με πικάντικες στιγμές. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο έφταιγε ο άνθρωπος, γιατί αποδείχθηκε ότι ήταν ενήλικοι και οι δύο. Ναι, κατηγορήθηκε ότι ήταν ανήλικη η κοπέλα Στην στα αρχή, βίντεο, ναι. έγινε ένας χαμός, τέλος πάντων μετά δεν έγινε τίποτα και τελικά έφυγε από την μπάντα. Έφυγε από την μπάντα, Κάποιο βέβαια λόγο. τα μέρη του τα ξαναγράψανε στο δίσκο όλα και τα έχει γράψει ο Steve DiGiorgio, ένας από τους πολύ σπουδαίους μπασίστες που υπάρχουν στον χώρο του metal. Τώρα με τους Testament, αυτόν τον καιρό βγάλανε και Testament καινούριο, θα το δούμε και στα επόμενα και αυτό. Ο Steve DiGiorgio δεν υπάρχει λόγος να, δηλαδή από τους Death, τους Obituary, μέχρι και από τους Ice Death νομίζω πέρασε, τους Testament, ένα κάρο, δηλαδή η λίστα είναι ατελείωτη, είναι από τις εμβληματικές φυσιογνωμίες. Πώς της γίνεται, metal. ρε παιδί μου, κάποιες φορές έτσι. Άμα είσαι τόσο καλός, γεννήθηκαν και σε αυτή τη φάση μέσα που ήταν. Ένα κλικ έτσι να βγουν όλα Ναι. και να ντύσεις. Λοιπόν, το συγκεκριμένο το βίντεο βέβαια ο Mustaine έχει πει ότι δεν έχει να κάνει με κάτι παραπάνω από την μαύρη πανόλη, το μαύρο θάνατο που ήταν το 1300 πόσο ήταν ξέρω εγώ. Και ότι δεν έχει σχέση με τον COVID τώρα έτσι. Δεν έχει όλη η σχέση με κατάσταση. τον COVID, εμπνεύστηκε από ένα τραγούδι παιδικό, το οποίο λέει tissue we all fall down, χαρτομάτιλο όλοι πέφτουμε κάτω, πώς είναι κάποια παιδικά, όπως έχουμε και εμείς το... Μάλλον τη μετάδοση εννοεί. Έτσι. Τραγούδια τα οποία βγήκαν εκείνη την εποχή και τα τραγουδάμε ακόμα στα σχολεία χωρίς να ξέρουμε για ποιο λόγο. Όπως Μάλιστα, τώρα κατάλαβα. με το καράβι. Αυτό. Ναι, που Που τους φάγανε όλους στο Τους τέλος. φάγανε όλους, αυτό. Ναι, Λοιπόν. που πεινούσανε και φάγανε Ναι, τα ναι, αγόρια. ναι. Αυτό. Καλά, Τα δεν αγόρια. ακούγεται η μελωδία τώρα, απίστευτο. Ναι, είδες κάποιες φορές. Πάντως το ρεζουμέ το. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το τραγούδι, να δούμε τι έχει να πει και Πάμε. το συζητάμε, ναι. Ναι. Αυτό το φωνάζαν όταν περνούσαν να τους μαζέψουν Σύγχρονη εποχή βλέπουμε. σύγχρονη εποχή, αλλά αυτό είναι ανάμνηση από τα παλιά. Αυτό είναι το τραγούδι που λες, Όχι, είναι αυτό που φωνάζαν αυτοί για να μαζέψουν τους νεκρούς στην πανδημία. Σωστά. Megadeth, μπουζάκι, το παλικαράκι. Σύμπτωση. Chapter 3. Θεματικό βίντεο κλιπ φαίνεται, έτσι, Σενάριο, ιστορία. ναι. Και η κλασική μασκότ που είναι σε όλα τα Megadeth. Δύναμη. Invaders came on random ships, sailed the Black Sea west to Sicily. Yeah, yeah. The sick,
Αρκετά κλασικός μεγκαντεπίχος, έτσι. Εντάξει, είναι και η χαρακτηριστική φωνή που. Ωραία, εντάξει, Ναι. μ' αρέσει που το κρατάνε αυτή. Ο στίχος περιγράφει το πώς έγινε η πανδημία πάντως. Που ήρθαν τα πλοία, τα μεταποντίκια μέσα στα πλοία και. Εδώ αυτός ο κύριος τι έπαθε. Α, και το παιδικό το τέτοιο. Πλάκα μου, ωραία. Βρέχει αίμα. Δεν το βλέπω καλά. Να τα μας. Ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και το κομμάτι δηλαδή, κομματάρα. Τώρα τι έγραφε εκεί, Αποκαλύψη. Κύριε. Green Zone. Είναι πολύ τώρα. Δεν μου. Κάτι τον. Είναι λίγο ζόμπι κατάσταση. Είναι η άρρωστη μάλλον ρε Ναι. αυτή. Ναι, δεν είναι. Προφανώς και δεν- παραλληλίζει έτσι κάποια στοιχεία. Το τραβάνε. Μάλιστα. Τους έφαγε λάχανο. Και επιπλέον είναι χαμός. Έχει έτσι αυτά τα τοπία παλιού τύπου. Ναι. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ να δω τι έγραφαν τα τέτοια. Γιατί. To be continued. Chapter 3. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αρχίζει από το 3 και θα πάει στο 1, άραγες. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει και άλλα. Λες. Μπορεί να, Δεν το ξέρω. δεν ξέρω το track listing πώς έγινε. Ωραία. Λοιπόν, τι είδαμε. Τι είδαμε, είδαμε τον Vic Rattlehead. Rattlehead. Ναι, Ναι, τη είναι μασκότ mascot. δηλαδή, Mascot, που ναι. μάλλον παριστάνει τον Black Death, την Πανόλη. Και έχει πάρει λίγο σβάρνα Ότι υπάρχει. ότι υπάρχει. Εκείνο το Ξεκινώντας μπάρμπα, από εκείνο τον κύριο εκεί που μόλις άρχισε να συνειδητοποιεί έτσι, ότι δεν θα πάνε καλά τα πράγματα. Δεν ξέρω, ήταν λίγο ασαφές στην αρχή, μετά ήταν λίγο πιο σαφές γιατί έβλεπε στον κόσμο ότι αρχίζει και πεθαίνει. Το παιδάκι έβλεπε βίντεο, Από... παλιές εικόνες από αρρώστιες, από νοσοκομεία, από παιδιά. Το παιδάκι, ο νεαρούλης νεαρός. εκεί με τη Megadeth την μπλούζα. Το κομμάτι έτσι δυνατό και περιγραφικό. Το τι γινόταν εκείνη την εποχή. Και κλασικό Megadeth έτσι. Εγώ είχα ακούσει και τα δύο κομμάτια που είχαν βγάλει στον Αύγουστο κάπου, ένα συγκλάκι βγάλανε και τα κομμάτια ήταν πολύ δυναμικά, πιο γρήγορα από αυτό, ήταν πιο θρασοειδή, αυτό είναι λίγο πιο στο heavy thrash ας πούμε. Αλλά
Από εκεί και πέρα το κομμάτι πράγματι, το κομμάτι μιλάει σίγουρα για το Black Death, την πανδημία αυτή. Θανατηφόρα Εντάξει, εμένα μου ασθένεια. φαίνεται πολύ δύσκολο δεν έχει επηρεαστεί από τον COVID την όλη φάση, από τον δικό του Μας το ξεκαθάρισαν, τώρα τι θες. Ο ίδιος το είπε, ότι δεν έχει να κάνει, αλλά ξέρω πολύ. Λίγο μπορεί να του το θύμισε, αλλά να μην το λέει. Ναι, η αρρώστια εκεί πέρα είναι πολύ έτσι βαρύ το κομμάτι που δείχνει στο παιδάκι που βλέπει, το νερό που βλέπει τα παιδάκια που υποφέρουν. Θέλει να προκαλέσει έτσι ένα σοκ, θέλει να προκαλέσει αίσθηση για να σου δώσει έτσι και το στίγμα του τραγουδιού. Εγώ σε κάποια φάση νόμιζα ότι εκεί με τα αίματα γράφει σαν από τα αμαρτήματα που. Απληστία και τέτοια, χωρίς να είμαι σίγουρος, αλλά νόμιζα ότι διάβαζα grid κάπου. Και ίσως ας πούμε ότι η αρρώστια, ίσως το πάει ότι η αρρώστια της εποχής δεν είναι απαραίτητα ασθένεια με την έννοια του ιού ή οτιδήποτε, και ότι είναι η αρρώστια που έχουμε στις ψυχές μας κατά κάποιο τρόπο. Θα ήθελα πάρα πολύ να μπορώ να σταματήσω σε ένα καρέ και να δούμε τι έγραφε εκεί με τα αίματα. Περνούσε αρκετά γρήγορα το πλάνο που έγραφε πάνω σε εφημερίδες, νομίζω. Εγώ δεν μπήκα στον κόπο καν. Δεν το πρόλαβα. Είναι κομβική τη λεπτομέρεια. Το κομμάτι είναι πάρα πολύ ωραίο. Ο Κίκο, ο κιθαρίστας, δεύτερος δίσκος που βγάζει με τους Megadeth, είναι ένας εκπληκτικός κιθαρίστας και από ό,τι εγώ τον παρακολουθώ. Και το solo μετρούσε πάρα πολύ. Ναι, και εγώ τον παρακολουθώ και στο YouTube που έχει το κανάλι του. Κάνει και vlog πολλά, κάνει και μαθήματα. Φαίνεται ένας πολύ έτσι cool τύπος. Γενικά είναι πολύ ελπιδοφόρο και είναι πολύ όμορφο να βλέπεις συγκροτήματα τα οποία έχουν διαμορφώσει τον ήχο, έχουν διαμορφώσει ολόκληρη την metal σκηνή με την παρουσία τους και τη δισκογραφία τους. Να βλέπεις ότι ακόμα και σήμερα στο 2022 βγάζουν κομμάτια τα οποία είναι πιστά στην ιστορία τους. Ναι, πορεύονται αξιοπρεπώς στην ιστορία, πάνω στα μονοπάτια τους. Και αυτό είναι εντυπωσιακό. Σίγουρα είναι αυτό που λέμε καμιά φορά ότι δεν μπορεί να συμβεί πολύ εύκολα. Δεν μπορεί. Και σίγουρα έχουν κάποια σκαμπανεβάσματα όσο αφορά τη δισκογραφία τους. Κάποιοι δίσκοι δεν ήταν τόσο καλοί όσο κάποιοι άλλοι. Κάποιοι δηλαδή φάνηκε ότι υπήρχε μια κοιλιά, αλλά εντάξει, είναι και λογικό στα τόσο χρόνια, τώρα 40 χρόνια πάντα. Ακριβώς. Ναι, λογικό το βρίσκω. Ναι, γενικά θα ακούσουμε όλο το δίσκο με την ησυχία μας για να δούμε όλα τα κομμάτια τι είναι. Θα περιμένουμε με πολύ ανυπομονησία να βγει κανένα καινούριο κλιπάκι, γιατί τα βίντεο κλιπ είναι πολύ πιο ωραία από το να ακούσει έναν δίσκο. Σου δίνει και το οπτικό ερέθισμα. Και τη συνέχεια αυτού του βίντεο κλιπ. Τη συνέχεια του βίντεο κλιπ. Μπορεί να ξεδιαλύνει λίγο και αυτά που λέμε. Μπορεί να συνειδητοποιήσουμε ότι ό,τι λέμε μάλλον μπορεί να μην ισχύει. Καλά, ή μπορεί και να πέσαμε και πάντως, άμα έχετε κάποια άποψη παραπάνω ότι τι γράφανε. Και ξέρετε, πείτε μας. Ναι, τι γράφανε τα τέτοια, αν μπορεί κάποιος να ξεδιαλύνει, θα το δούμε κι εμείς βέβαια. Πέστε μας τις εντυπώσεις σας για το πώς σας φάνηκε ο Mustaine και η Megadeth του 2022. Να πω εγώ μια εντύπωση. Πάρα πολύ ωραίος μου φάνηκε. Και μετά από τα προβλήματα υγείας, δηλαδή πολύ μάχημος, κανένα πρόβλημα μου φάνηκε. Ναι, αλλά πείτε μας κι εσείς. Φαίνεται ότι έχει ξεπεράσει. Εγώ η αλήθεια είναι ότι όταν έβλεπα κάποια βίντεο και μετά τον έβλεπα πάρα πολύ γερασμένο. Τι να κάνει αλλά μετά που είχα δει ένα vlog του Κίκο πώς προετοιμαζόταν για τις περιοδίες και τον έδειχνε σε κάποιες φάσεις και έβλεπες ότι ξέρω κρατάει γερά ακόμα. Κρατάει γερά. Και μακάρι να αντέχει. Μακάρι να αντέχει. Τους χρειάζεται αυτούς τους μεγάλους καλλιτέχνες στη μουσική μας. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Γεια σας. Τα λέμε.